Αρχαίους αυτό μου λες. Λες να είναι η κόρη της Φέης. Το ότι με θέλεις συνέχεια δίπλα σου στην εταιρεία, μήπως αυτό σημαίνει ότι έγινε ακόμα ένα μικρό βήμα στη σχέση μας. Δεν ξέρω γιατί ήρθα. Μου αρκεί πολύ. Συναρμολογώ το μήνυμα της Ρενάτας. Και τι λέει το μήνυμα? Είναι η κάρτα επιβίβασης για το ταξίδι στη Γερμανία. Την έσκησε. Αγάπη μου! Ρενάτα! Μάρτι, πού είσαστε, καλέ, χανόμαστε! Σε παρακαλώ, Σίλβια, μην τους ανησυχήσουμε τους ανθρώπους. Κάτω, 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 κάτω. Κάτω, σταγόνεται. Εδώ, ακολούθησέ με. Εδώ θα κρυφτούμε πίσω από τον καναπέ. Άμα μπει κανείς. Δεν θα μπει κανείς. Τώρα κιόλας πάω να δω στον κήπο να δω τι γίνεται. Δεν θα μας φοβερίζουν μέσα στο διάμασο σπίτι. Τι λες, παιδάκι μου! Πας με τα καλά σου! Δεν έχεις να πας πουθενά! Στον κήπο δεν θα βγεις! Πέφτουν σφαίρες! Σιλβιά, δεν γίνεται να κρύβομαι, λες και είμαι δηλός. Αν είναι μάγκας αυτός ο μπιστολέρο, να έρθει να αναμετρηθούμε στα ίσα. Τζανετό, δεν είναι ώρα για ηρωισμούς. Βάμα! Μάκη, καλυφθείτε! Σιλβιά, δεν πρόκειται να σε πειράξει κανένα σε σένα. Αχ, βρε Τζανέτο μου, αν δεν είχα και εσένα. Δηλαδή, κόντυψα να λιποθυμίσω την ώρα που έπεσε ο πυροβολισμός. Να δεις τι θα πάθει αυτός, άμα τον πιάσω στα χέρια μου. Σώπα, αγάπη μου. Όλα καλά θα πάνε. Τι έγινε, ρε Σίλβια, γιατί σου... Τι έγινε, ρε παιδιά, γιατί πιάνεστε έτσι? Γιατί? Πού να σας λέμε, παιδιά, τι πάθαμε? Ό,τι και αν πάθανε, αν αυτό είναι το αποτέλεσμα... Κλάφτε, ευθυμάκι! Ρενάτα! Ρενάτα μου, άνοιξε μου! Πού τη βρήκες τη σχισμένη κάρτα επιβίβασης στα σκουπίδια? Η Ρενάτα φρόντισε να τη βρω για να μου δείξει ότι τίποτα δεν έχει τελειώσει μεταξύ μας. Υπάρχει ελπίδα ακόμα, Φλωρέτα. Υπάρχει ελπίδα. Ρενάτα! Ρενάτα, άνοιξέ μου, σε προειδοποιώ. Θα φέρω σκηνή και θα κατασκηνώσω εδώ. Γιατί φωνάζεις? Αγάπη μου. Το πήρες το μήνυμά μου. Σε πέδεψα πολύ με τη συναρμολόγηση. Και περισσότερο να με πέδευες, θα μου άξιζε. Και αν δεν έβγαινες και μ' άφηνες εδώ κανένα μήνα να ξεροσταλιάζω, πάλι θα μου άξιζε. Δεν έχει νόημα, Χιλέα μου. Τι δεν έχει νόημα? Όσο και να σε παιδέψω, αντέχεις. Όλα τα αντέχεις. Πες το επιτέλους, κορίτσι μου. Δεν έχει νόημα να σε διώχνω, αφού δεν πρόκειται να φύγεις ποτέ. Έτσι είναι όπως τα λες ακριβώς. Εδώ θα είμαι πάντα δίπλα σου. Δεν θα αφήσω κανέναν και τίποτα να μπει ανάμεσά μας. Τέλος τα λάθη. Είσαι όλη μου η ζωή, το ξέρεις. Όλη μου η ζωή. Αν πάντως αυτή η ζωή Σοφοκλέους είναι η κόρη της Κατσούρη, τότε είναι πολύ έξυπνη αυτή η κομπίνα που έκανε η Μανταμίτσα. Από κομπίνες φέει, παιδί μου, είναι Αϊνστάιν. Τα γράφει όλα στα όνομα του κοριτσιού και γλιτώνει από την εφορία. Κάνε παιδί να δεις καλό που λένε. Φορολογικός παράδεισος, ε! Τώρα, βέβαια, του στραβού το δίκιο, έτσι, δικηγόρος του διαβόλου. Αυτό που το έκανε όλο αυτό και τα έγραψε το παιδί της, είναι κάπως συγκινητικό. Πλάκα μου κάνεις! Τι συγκινητικό! Που σε πούλησε για 4 εκατομμύρια! Όχι ρε, με πούλησε, αλλά για το παιδί της. Δεν είναι σταθάτο αυτό, δεν την είχαμε για τέτοια. Αυτή υποτίθεται ότι κοίταζε πάντα την πάρτη της. Αν είναι αυτό που νομίζουμε, έτσι. Γιατί από όσο θυμάμαι, τη μικρή δεν την έχουν βαφτίσει. Δηλαδή δεν έχει κανονικό όνομα για να της ανήκει και κάποια offshore εταιρεία. Αυτό διορθώνεται. Άμα πας στο ληξιαρχείο, όλα τα βρίσκεις. Κάνεις ονοματοδοσία και το θεματάκι πάει. Χωρίς κολυμπήθρες και τα υπόλοιπα. Ξέρεις και από κολυμπήθρες, δε τέτσερι. Ο παπάς μου ήτανε πάτερ. Λοιπόν, κοίταξε, θέλω να μάθεις. Θέλω να μάθεις αν έτσι γίναν τα πράγματα. Να πας στα ληξιαρχεία να το ερευνήσεις. Θέλω να είμαι σίγουρος. Εντάξει, στηρίξω πάνω μου. Με την άλλη τι θα κάνεις όμως, τη Φέη. Έτσι θα την αφήσεις. Τότε ζημιά σου έκανε.
Θέλεις να την πιάσω από το μαλλί. Φρένω ρε, ένα-ένα. Τώρα που έμαθα πώς χαντάκωσε τη Σόφο, θέλω να μάθω και ποιο είναι το σχέδιό της για να τη σώσει. Πρέπει να ξέρω, μπορεί να έχει τίποτα άσους κρυμμένο στο μανίκι της. Να σου πω εγώ τι έχει στο μανίκι της. Τι. 100 ευρώ με τόσα λεφτά που έχει αρπάξει η μανταμίτσα. Το κακό ξέρεις ποιο είναι. Ότι ανακάλυψα μεν την παγίδα της, αλλά αφού είχα πέσει πρώτα μέσα. Σιγά τη σπουδαία ανακάλυψη, ρε θείο. Αυτό είναι. Λοιπόν, πρώτα θα μάθουμε όλα αυτά τα στοιχεία και μετά θα την τακτοποιήσω εγώ τη Φέη. Μην ανησυχείς. Θα πάρω εκδίκηση για όλους τους Σοφοκλέους που έχει κοροϊδέψει. Είναι πολύ. Ομάδα μπάσκετ κατεβάζουμε, ρε. Αναπληρωματικούς, πάγκο κτλ. Κοίτα, κοίτα πράγματα. Έλαχε σε μένα να υπερασπιστώ την τιμή της οικογένειας Σοφοκλέους. Όσοι έχει απομείνει, τέλος πάντων. Ήρθες. Μου είχες πει ότι δεν θα έρχοσουν, αλλά τελικά ήρθες. Ρε Μιμή, σε παρακαλώ, μη βιάζεσαι τόσο. Μικρά, δεν μπορώ να βάζω άλλο φρένο στα αισθήματά μου. Ειδικά όταν σε έχω δίπλα μου. Ναι, αλλά ξέρεις, για μένα είναι λίγο μπερδεμένη η κατάσταση. Να την ξεμπερδέψουμε τότε. Δεν είναι τόσο απλό, ρε Μιμή. Το ξέρεις όμως ότι πρέπει να γίνει. Το σκέφτεσαι καιρό. Πρέπει να αφήσεις πίσω σου όλα τα διέξοδα επιτέλους. Απλώς δεν ξέρω πώς. Θα βρεις τη δύναμη. Η λύση στην ευτυχία σου είναι μόνο μία απόφαση. Κάν' το. Και μη φοβάσαι. Έχεις εμένα δίπλα σου. Ωχ, ποιος είναι αυτός, τον ξέρεις? Όχι, δεν το ξέρω. Αλλά καλύτερα να μην μας δει. Μάλιστα. Ωστε έτσι, ε. Εγώ ρε παιδιά, πάντως από αυτά που ακούω, δουλειά επαγγελματία μου μυρίζει. Ναι, ναι, ναι. Έλα Χριστέ και Παναγιά. Παρατρίχα δηλαδή την γλιτώσαμε και δεν γίναμε σουρωτήρι. Εγώ σίγουρα, ξυστά πέρασα από δίπλα μου η σφαίρα. Καλά, για εσένα σκαζίλα μας. Παιδιά, πρέπει να ξαναλανσάρω τα αλεξίσφαιρα. Κακό σταματήσαμε να τα φοράμε. Εμπόλεμη ζώνη έχουμε γίνει εδώ μέσα. Βαρέα και ενδυγινά πρέπει να μου κολλάτε κανονικά. Αυτό είναι! Η Πέπη έβαλε να μας πυροβολήσουν. Ναι, χαίστηκε. Καημό μας είχε. Καλέ, μπορεί να πήρε χαμπάρι ότι ο Τζανέτος ακόμα ζει και να τον θέλει πίσω. Αποκλείεται. Εσύ πώς το ξέρεις τώρα αυτό? Όχι, να, η Πέπη δεν χρησιμοποιεί τέτοιες μεθόδους. Βάζει περισσότερο φαντασία όταν θέλει να ξεκάνει κάποιον. Ναι, μπορεί να αποφάσεις όμως να κάνει στροβή στην παράδοση. Ρε, η Πεπάρα δεν θα δίνει δεκάρα να πούμε για τον Τζανέτο. Ούτε νερό ποπά δεν θα χαλάγε για την πάρτι του. Ακούτε τώρα το γεροζούβα. Αυτό λέω κι εγώ. Η Πέπη δεν το έκανε. Άρα κάποιος άλλος το έχει κάνει. Λοιπόν, πάω στον κήπο να δω τι γίνεται. Ξέχασε το! Αν όντως ήθελαν να σε πετύχουν και απλά αστόχησαν, να πάει ο Μάκης μέχρι το παράθυρο να ρίξει μια ματιά. Να πάει ο Μάκης στο παράθυρο με τον άλλο που ρίχνει σφαίρες σαν τα στραγάλια και να μείνει ο Τζανέτος εδώ. Εντάξει ρε Σίλβη, πάω. Α, καλά σου λέει η Μαρκουμπάρα. Όχι, να πάει το μορφόπεδο από εδώ. Γιατί, αν ήταν τρελός αυτός δεν θα ρίχνε μόνο μια σφαίρα. Μ? Άρα ήξερε που στόχευε, απλά δεν του βγήκε. Ίσως την επόμενη φορά να του βγει. Αχ, Φρεντζανέτο, μη λες τέτοια μακάβρια, σε παρακαλώ. Αυτή η δουλειά είναι από χέρι πληρωμένου δολοφόνου. Μ? Είναι ολοφάνερο ότι σε κάποιον είμαι ανεπιθύμητος. Και εσύ, Ζούβα. Εσύ, Ζούβα, ευτυχώς που ήσουν μέσα, ε. Ευτυχώς που ήσουν μέσα και δεν κινδύνεψες. Πάλι καλά, είσαι πολύ τυχερός. Πάρα πολύ τυχερός. Τύχη βουνό, Τζανέτο. Λοιπόν, πάω έξω να δω τι γίνεται. Θα προσέχω. Να σου πω. Σε παρακαλώ πάρα πολύ να προσέχεις. Αν δεις κάτι ύποπτο, έλα πάλι μέσα. Μάκη, επειδή ταράχτηκα, να πάω να πιω λίγο νερό. Να σου πω ρε, αυτό που σου είπε ότι ήσουν μέσα στο σπίτι, τι τον έπιασε, γιατί του ήρθε, ε? Τον έπιασε από ανάς. Να τον πιάσει κόψιμο. Ναι. Πάντως εγώ αυτόν σίγουρα δεν τον έχω ξαναδεί. Να και κάποιος όμως που έχουμε ξαναδεί και οι δυο μας. Ρεϊ! Τον κύριο Μίτσο. Χάρηκα πάρα πολύ που ήρθες τόσο σύντομα, ανταποκρίθηκες στο κάλεσμά μου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, ειλικρινά σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήμουν στην περιοχή και είπα να περάσω αντί από κοντά. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ και θέλω
να θεωρήσει ότι είναι μεγάλη ευκαιρία αυτή η πρόταση που σου κάνουν να αναλάβει τα αμπέλια. Είναι σημαντικό για μας για να μην μείνει πίσω η παραγωγή. Να το ξέρει αυτό. Ο προηγούμενο γιατί έφυγε, αν επιτρέπετε. Σαν πω και ξέρω εγώ τώρα γιατί έφυγε τώρα. Καταλαβαίνει τώρα. Αλλάζουν, έρχονται. Εσύ πιστεύω θα είσαι πιο ικανό από όλου. Λοιπόν, να σου δείξω τα αμπέλια μα για να καταλάβει περί τίνο πρόκειται. Μα καλά, πώ κατάφερε να βρει αντικαταστάτη τόσο γρήγορα. Αυτό ρωτά. Ο Βλάζ, για να μην χάθει τα αμπέλια, ήθελε χάρτη και γραπτέ οδηγίε. Λοιπόν, ξεκινάει το χωράφι από εκεί και τελειώνει εκεί, ε. Εντάξει, και είναι και από εκεί και από εκεί. Όλο αυτό είναι αμπέλι. Εγώ τόσα χρόνια δηλαδή εδώ πέρα φύτευα ρίζα-ρίζα δηλαδή και το έχω μεριμνήσει γι' αυτό και όλο αυτό που βλέπεις είναι ένα δημιούργημα δικό μου ουσιαστικά. Αλλά επειδή δεν έχω πάρα πολύ χρόνο να ασχοληθώ, γι' αυτό έχω εσένα που θα είσαι έμπειρος και θα καταφέρουμε να πάμε πιο πέρα όλη την επιχείρηση. Εντάξει, πάμε να σου δείξω τα αμπέλια. Από εδώ. Παρατρίχα. Μιμή, μπορείς να φύγεις, σε παρακαλώ. Θέλω να πάω να μάθω τι γίνεται. Μου αρκίζει όμως ότι θα ξεκαθαρίσει με το Βλάση. Ρε Μιμή, είμαι πολύ πιεσμένη. Σε παρακαλώ, με πιέζεις παραπάνω. Πήγαινε σπίτι και θα έρθω να σε βρω. Αλήθεια το λες? Ναι, αλήθεια. Εντάξει, θα σε περιμένω. Άρε Βλάση. Ό,τι και αν προσπαθείς να κάνεις, είναι πολύ αργά. Τις είχα πάντα μαζί μου για να μπορώ να ονειρεύομαι ότι κάποια στιγμή θα έχω την ευκαιρία να σου τις δώσω ξανά. Και αν αποφάσιζα να φύγω? Αν αποφάσιζες να φύγεις, θα πετούσα το κουτάκι στο κεφάλι του πιλότου για να ακυρωθεί το ταξίδι. Αλλά σίγουρα δεν θα σ' άφηνα να φύγεις. Κι εγώ είμαι σίγουρη ότι θα τα κατάφερνες μια χαρά, τόσο πεισματάρης που είσαι. Πες μου, γιατί αλλάξεις γνώμη? Ή μάλλον μην μου πεις. Δεν θέλω να ξέρω. Το μόνο που με ενδιαφέρει είναι ότι τελικά δεν θα φύγεις, θα μείνεις εδώ. Κατάλαβα κάτι, Αχιλλέα μου. Ότι η ευτυχία είναι μπροστά μας και εμείς εισβάζουμε συνέχεια εμπόδια. Κάνουμε λάθη. Η λύση είναι να αποφεύγουμε τα λάθη μας, όχι την ευτυχία. Δεν θα άντεχα να σε χάσω. Πόσο δίκιο έχεις. Αυτή τη φορά θέλω να τα κάνουμε όλα σωστά. Ρενάτα Προκοπίου, θέλεις να γίνεις η γυναίκα μου? Όχι, θέλω να μου το πεις. Ή μάλλον πρώτα θέλω να με τσιμπήσεις, να σιγουρευτώ ότι δεν ονειρεύομαι και μετά να μου το πεις. Α, εντάξει, δεν ονειρεύομαι. Ναι, θέλω. Ολόκληρο θέλω. Θέλω να γίνω γυναίκα σου, Αχιλλέα Καλατζή. Την ακούς? Νομίζω ότι θα σταματήσει να χτυπάει από τη χαρά μου. Και εμένα χτυπάει τόσο δυνατά που νομίζω ότι θα σπάσει. Με κάνεις τον πιο ευτυχισμένο άνθρωπο του κόσμου. Αυτό με φώναξες? Έχουμε γάμους. Μη μου πεις ότι πελώνε. Το πεπρωμένο φυγή είναι αδύνατο, Λεωνίδα μου. Έλα, Λία. Να σε καλά, ρε φίλε, για τη σφαίρα. Ναι. Θα κάνεις πολύ καλή δουλειά. Ναι, ρε, ξυστά πέρασε. Θέλω να ρίξω το θέξιμο στο Ζούβα. Έγινε. Bye. Ναι, ρε, Ζούβα. Πλησιάζει η ώρα που θα σε μισήσει η Σίλβια. Και θα κάνω το παιχνίδι μόνος μου. Γεια μας. Που λέει κρυμίζω, εγώ θα αναλάβανα τα πάντα, αλλά έχω κουραστεί πάρα πολύ. Δηλαδή, όλη τη μέρα από το πρωί μέχρι το βράδυ τρέχω. Μικά, πού ήσουνα? Σε έψαχνα, σε πήρα τηλέφωνα. Ναι, το είχα ξεχάσει αθόρυβο και δεν το άκουσα. Βγήκα να πάρω λίγο αέρα, να κάνω μια βόλτα. Ο κύριος? Ο κύριος εδώ πέρα, εδώ είναι ο Μίτσος ο Καράς. Θα είναι στη θέση του κ. Λάμπρου εδώ πέρα, υπεύθυνος για όλα ό,τι βλέπεις εδώ πέρα, τα μπέλια μας. Μάλιστα. Γεια σας, εγώ είμαι η Κάιπα Σαμίτρου, είμαι ιδιοκτήτρια του Ινολογικού. Χάρηκα. Κι εγώ. Βλέπω Βλάση μου.
Δεν έχασες χρόνο να βρεις αντικαταστάτη. Δεν χωράει άλλη αναβολή, επιγόμεθα. Ναι, νομίζω ότι γίνεσαι λίγο υπερβολικός. Μην το λέτε, τα μπέλια έχουν δουλειές που πρέπει να γίνουν πάντα στην ώρα τους. Στην ώρα τους, κατευθείαν. Ναι. Συγγνώμη, κυρία Καρά, δεν θέλω να σας προσβάλλω, αλλά θα ήθελα να μου δώσετε το βιογραφικό σας πριν ξεκινήσετε δουλειά. Τι βιογραφικό, Ρεμίκα, δεν είναι μεγάλο στέλεχος σε πολυεθνική. Αγρότης είναι ο άνθρωπος. Ξέρε, Βλάση μου, 2-3 πραγματάκια θέλω να τσεκάρω. Αυτά που θες να τσεκάρεις, τα έχω τσεκάρει εγώ ήδη. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Εσύ απλά πρέπει να γράψεις εκεί πέρα μια φόρμα πρόσληψη και πρέπει να τον προσλάβουμε τον άνθρωπο. Συγγνώμη, Βλάση, τι δουλειά πιστεύεις ότι κάνω εγώ εδώ? Είμαι γραμματέα σου που εκτελώ εντολές σου, γιατί νομίζω ότι κάτι δεν έχεις καταλάβει καλά. Όχι, Μίκα, μάλλον εσύ δεν έχεις καταλάβει κάτι καλά. Κουμάντο στα μπέλια κάνουμε εγώ και ο Λεωνίδας και όχι εσύ. Συγγνώμη, κύριε Καρά, τώρα για όλο αυτό. Απλώς ο σύζυγός μου μάλλον δεν έχει καταλάβει καλά πως κουμάντο και στα μπέλια και στο ενολογικό κάνω εγώ. Τώρα κανονικά ο Ανδρέας θα έπρεπε να με παρακαλάει ο γονατιστός να σώσω τη Σόφο. Βρελές πραγματικά να μην του καίγεται καρφάκι. Αποκλείεται. Μάλλον παίζει με τα νεύρα μου. Επιτέλους. Περάστε! Ενοχλώ! Τι έγινε, σαν να μην χαίρεσαι που με βλέπεις. Όχι, Δαμιανέ μου, απλώς έχω πάρα πολλά στο μυαλό μου. Πώς μπορώ να σε βοηθήσω? Τίποτα, απλά σκεφτόμουν όλα αυτά που συζητούσαμε πριν. Ελπίζω να μην τα σκέφτεσαι μόνο, αλλά και να κάνεις κάτι γι' αυτά. Φυσικά. Αλλά θα ήθελα πρώτα να μου πεις μερικά πράγματα για το τι σκέφτεσαι για τη νέα εποχή της Σόφου. Ποιος είναι ο ρόλος μου? Ναι, αρκεί να γνωρίζεις πως ο ρόλος σου θα είναι πάρα πολύ σημαντικός και με πολύ υψηλό μισθό. Στην επαρχία σε κάνει εμπορικό διευθυντή. Τι πράγμα! Πού! Φέρε εδώ! Φέρε εδώ! Φέρε και μόνο σου! Στον αγύριστο σε στέλνει! Ωραία! Ωραία! Οπότε σου χρωστάω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Βέβαια, ακόμα δεν έχω καταλάβει ποια ακριβώς θέση θα έχω. Αχ, Δαμιανέ μου, δεν έχω όλη την ημέρα μπροστά μου για να πιάσω ψηλή κουβέντα μαζί σου. Τι ακριβώς θες να μάθεις? Οι θέσεις είναι συγκεκριμένες στην εταιρεία. Είναι ο πρόεδρος, ο αντιπρόεδρος, είναι ο εμπορικός αντιπρόσωπος, ο εμπορικός αντιπρόσωπος στην επαρχία. Ναι, τις ξέρω όλες τις θέσεις της εταιρείας. Δεν χρειάζεται να φτάσεις μέχρι και τον καφετζή. Ναι, ακόμη και η θέση του καφετζή είναι καλύτερη από τον αντιπρόσωπο στην επαρχία. Τι είπες? Λέω ότι θα ήθελα να ξέρω ακριβώς ποια από αυτές τις θέσεις θα έχω εγώ. Μάλιστα. Ναι, η αλήθεια είναι πως δεν ήμουν αρκετά ξεκάθαρη μαζί σου. Ωστόσο, η δομή της εταιρείας είναι κάτι που δεν θα ήθελα να αποκαλύψω ακόμα σε κανέναν. Τι? Θα αλλάξει η δομή της εταιρείας? Πολλά θα αλλάξουν, Δαμιανέ μου. Και ο ρόλος θα είναι πάρα πολύ σημαντικός, να ξέρεις. Δηλαδή, να καταλάβεις, κάποιες από τις αρμοδιότητές σου θα είναι πιο σημαντικές ακόμα και από αυτές της Προέδρου. Πιο σημαντικές και από τις Προέδρου. Ακριβώς, ναι. Αυτό. Απλώς επειδή έχω στο μυαλό μου πολλά αναπτυξιακά προγράμματα για τη Σόφο, θα ήθελα όλη αυτή η κουβέντα να μείνει μεταξύ μας. Δηλαδή, αν καταλάβω ότι έχεις μεταφέρει κάπου τις προθέσεις μου, να ξέρεις ότι θα χάσεις την ευκαιρία ακόμα και για τη θέση του καφετζή. Δεν πρόκειται να πω τίποτα απολύτως σε κανέναν. Θα δεις ότι έκανες πάρα πολύ καλά που με εμπιστεύτηκες. Άντε να δούμε. Κύριε Μισθό, παρακαλώ, μας αφήνεις λίγο μόνος με τη γυναίκα μου να μιλήσουμε. Μια ερώτηση μόνο. Ναι. Εμένα θα με χρειαστείτε τελικά για τα μπέλια? Δεν ξέρω, κύριε Μισθό. Μπορώ να βάλω φωτιά να τα κάψω, να τα κάνω γιάμπαλα εδώ πέρα, να μείνουν στάχτες. Ξέρεις, να φτιάριζει στάχτη. Ρε Βλάση, τι λες τον άνθρωπο? Τίποτα, κύριε Μισθό, θα σε ειδοποιήσω εγώ. Ευχαριστώ. Μπράβο. Μπράβο, Βλάση. Με έκανες πάλι περήφανη. Δεν μας παρατάς, Ρεμίκα. Εγώ ή εσύ που μου το παίζεις νταΐς? Τι θα πει ότι θα βάλεις φωτιά να τα κάψεις όλα? Το νταΐλικ το ξεκίνησες εσύ, λέγοντας πως είναι το αφεντικό εδώ πέρα. Αυτή η ανάγκη που έχεις για έλεγχο και εξουσία, δηλαδή, τι να πω, δεν έχω λόγια. Ενώ η δική σου ανάγκη ξαφνικά με τα μπέλια, τι προσπαθείς να αποδείξεις με αυτό το ξαφνικό ενδιαφέρον? Εσύ τι προσπαθείς να αποδείξεις δείχνοντας σε μένα ότι δεν κάνω κουμάντο πουθενά? Ούτε στο αμπέλι, ούτε προφανώς και στο γάμο μας. Α, για σένα αυτό είναι το πιο σημαντικό, να κάνεις κάποιο κουμάντο. Με ξεφτύλισες σε ξένο άνθρωπο, Μίκα. Με ξεφτυλίζεις κάθε μέρα. Ντρέπομαι να κοιτάξω τον εαυτό μου στον καθρέφτη μετά από όλα αυτά που έχω ανοιχτεί από σένα. Λίγο αργά δεν θυμήθηκες και το πάρκο και το γάμο μας? Πάντα τα θυμόμουν. Απλώς λόγω τόσο ηθικών. Απλώς δεν σε ένοιαζε. Μπορείς να προσπαθήσεις να είσαι μια φορά ειλικρινής με τον εαυτό σου. Δεν είναι το θέμα μας ούτε ο κύριος Μίτσος ούτε τα μπέλια. Και σε παρακαλώ, μην προσάπτεις ευθύνες αλλού. Πάρε τηλέφωνο, ρε, στην έπαυλη τη δικιά σου να μάθουμε τι γίνεται. Σαπουνόπερα έχουν καταντήσει εκεί μέσα. Εμένα μου αρέσουν οι σαπουνόπερες. Αν έχουμε χάσει επεισόδια, πρέπει να ενημερωθούμε. Να δούμε αν το γύρισαν από ρομαντική κομεντή σε σπλατεριά. Αν και τελευταίο Ζούβας, πολύ πολιτισμό μας το παίζει με τον άλλον, Μωρέ, τα κρατάει ο Ζούβας. Αλλά έτσι και αποφασίσει και ξεσπάσει, δεν θα προλάβουμε ούτε να τρέξουμε, ρε. Αν δεν έχει ξεσπάσει ήδη, δηλαδή. Δεν το σηκώνει. Λες να γίνει κιόλας το κακό.
Όχι, ρε. Κιβάλα, γιατί δεν το σηκώνει. Το Τζανέτο θα έχει αρχίσει τις γρήγορες ο Ζούβας. Ναι. Αν την πήραν τίποτα ξόφαντζε στη Βανούλα μου. Όχι, μωρέ, σταμάτα, ξαναπάρε, ρε. Μπορεί ο Ζούβας να τον πλακώνει γερά τον Τζανέτο, να φωνάζει πολύ και να μην ακούει. Έλα, Βανούλα μου. Ανησυχήσαμε. Τι κάνεις? Άστο, γίνει και χαμός, μπισκοτάκο μου. Πέρασε ξυστά δίπλα από τον Τζανέτο μια σφαίρα. Παναγιά μου, το πυροφόλησε κιόλας! Προσπάθησε, αλλά δεν τα κατάφερε. Τώρα αυτός φοβάται. Μην προσπαθήσει να τον ξεπαστρέψεις ανύποπτο χρόνο. Ωχ, Παναγία μου. Το αποφάσισε τελικά ο φίλος μου να ξεπλύνει την τιμή του μέμα. Σταμάτα, ρε, κρύβε λόγια. Μην τα λες αυτά από το τηλέφωνο. Έτσι και γίνει εισαγγελική έρευνα, μπορεί να θεωρηθούμε συνένοχοι. Ωχ, έχεις δίκιο. Δεν θα αντέξω να πάω πάλι φυλακή. Πώς θα ζήσω χωρίς τις τυρόπιτες της κυρία Τρυπίτσενας? Τι φυλακή, καλέ, έχετε ζουρλάθει τελείως. Εάν κάνει φόνο ο Ζούβας, εμάς θα καλέσει η αστυνομία για ανάκριση. Τα κολλητάρια του! Τα συνεργατάκια του! Όχι, ρε παιδιά, δεν την έριξε ο Ζούβας στη σφαίρα. Όχι, παρεξήγηση, ένας ελεύθερος σκοπευτής ήταν. Ναι. Καλό αυτό για μας δηλαδή. Εννοώ που δεν το έκανε ο Ζούβας. Καλό για μας, κακό για τον Ζανέτο, αν τον κυνηγάνε να τον φάνε κι άλλοι. Το χειρότερο δεν είναι αυτό. Τι, υπάρχει χειρότερο? Πώς δεν υπάρχει? Έληξε η ψηφοφορία αυτή που είχαμε βάλει για το ποιος ταιριάζει με τη Σίλβια και έχασε πανηγυρικά ο Ζούβας. Ωχ, δεν τον βλέπω να την γλιτώνει τη σφαίρα ο Τζανέτος. Είναι μεγάλη μήλα να έρχεσαι δεύτερος και καταϊδρωμένος. Τα ξέρω, τα έχω ζήσει. Ωχ, ξεκινά παιδιά, σύρμαλιο. Ποντικιά, απόψε το βράδυ σας θέλω έτοιμο πόλεμους, ε. Τι, προέκυψε καμιά καινούργια δουλειά για τις φακιόλες? Για μένα έχετε να κάνετε δουλειά, ρε Σπίρτα και τα δύο. Όταν τελειώσω τον Τζανέτο, θα με φυγαδεύσετε. Θα με βάλετε σε ένα φορτηγό που περνάει τα σύνορα. Και μετά μην τον είδατε. Όταν λες θα τελειώσεις τον Τζανέτο, εννοείς? Ναι, ρε, αυτό που φαντάζεσαι. Θα έχεις νέα σε λίγο. Μάκης, τέλος. Μην κλαις, Μαρή. Βλέπεις, ο Τζανέτος μας βγήκε μαφία μεγάλη. Μάλλον ο σκοπευτής ήταν ευαλτός από δάφτωνα. Για να με στείλει στα θυμαράκια. Τι λες, ρε Ζουβά? Λες να τον έβαλε να σε ξεκάνει για να μείνει μόνος του με τη Σίλβια? Εγώ, Βανάκι μου, ένα ξέρω. Ότι άλλος έχει τη χάρη και άλλος το όνομα. Αλλά μη φοβάσαι. Άσου να το βολέψω εγώ το λαμόγιο. Το μόνο που θέλω από σένα είναι να βρεις το κινητό του. Πήγα να το τζουρνέψεις. Τι λες, ρε Μάκη? Άμα έβαλες ένα ρίγμα να σε πυροβόλησε, να μην τι θα με κάνει έτσι και κατάλαβε να μην κλέψανε το κινητό? Δεν θα σε πάρει χαπάρι, μωρή ξεμυαλισμένη. Έλα, μη μου το κάνεις τώρα αυτό. Τίποτα δεν έμαθες από μένα τόσο καιρό. Α, σου πω, ρε, μην μπερδεύεις για τη μάνα σου, μου φαίνεται. Ρε, εγώ μεγάλωσα. Ναι, μωρέ, μεγάλη κάποια δοκιπασία να πούμε. Άιτε να γαδείς. Όχι, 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 Βανάκη μου, έλα. Έλα, μωρό μου, έλα. Έλα, έλα, έλα και μετά θα φάμε παστιτσάδα. Ε, έλα, γαπάρα μου, έλα, πήγαινε. Έλα, για μένα, σε παρακαλώ. Έλα, έλα, ναι, σταυρό σου, άιντε. Γιατί με στριμώξες εδώ, καλέ? Δεν πιστεύω να θες να... Σιγά μην έχω τον καημό σου. Δεν μου λες, εκείνη η φωτογραφία που μου είχες δείξει με τις σημειώσεις που λένε ότι η Φέη θέλει να με στείλει στην επαρχία, πού είναι? Την έσβησα. Έσβησες. Μετά την ύλα που έπαθα με τον Αντρέα και τον Βασίλη, δεν κρατάω κανένα αποδεικτικό στοιχείο. Μάλιστα. Έτσι εξηγούνται όλα. Ποια όλα? Τι έβαλες με το βρώμικο μυαλό σου? Αυτά τα στοιχεία δεν υπήρχαν ποτέ. Εσύ τα δημιούργησες για να με κάνεις να πιστέψω ότι η Φέη θέλει να με σουτάρει. Τι λες, καλέ? Σιγά, εγώ μην μπήκα σε αυτό εδώ πέρα τον κόπο για εσένα. Ψτ, πολύ μεγάλη ιδέα δεν έχεις για τον εαυτό σου. Παραδέξου το ότι ζηλεύεις τη Φέη επειδή σε παράτησα για αυτήν. Ναι, εσύ. Εγώ ζηλεύω. Τι λες, καλέ, που κανονικά εγώ θα έπρεπε να της ανάψω λαμπάδα που γλίτωσα από τη μιζέρια σου. Σε παρακαλώ, αλλιώς θα έπρεπε να έχω κρεμαστεί. Άσε μας, λατανίτσα μας, τα πανκιάλες. Μπα και δεν σε έβαλα σε υποψίες. Υποψίες, τι υποψίες? Δαμιανέ, η Φέη σε δουλεύει ψηλό γαζί. Θα σου άνοιγα τα μάτια, αλλά είσαι χαμένη υπόθεση. Πας και τα βγάζεις από μόνα σου. Ωραία, μακάρι να μπορούσα να βγάλω τα μάτια μου με τη Φέη. Το κάνεις, αλλά εσύ το έχεις φτάσει σε άλλο επίπεδο. Θλιβερό, σαν και σένα. Εσύ, βρε Παρτσακλό, δεν μου είχες πει ότι ομόρφινα, ε? Τώρα με βρίσκεις θλιβερό. Εγώ επίτηδες το είπα για να σου τονώσω το ηθικό. Και εσύ πήγες και κατρακύλησες με την ξινή. Τώρα, ή όντως η Φέη μου σκάβει το λάκκο, ή εσύ με δουλεύεις ψηλό γαζί, ένα από τα δύο. Το ένα δεν αναιρεί το άλλο. Και στο κάτω-κάτω δεν είσαι και το πρώτο μυαλό. Με λίγη τέχνη μπορεί να σε κοροϊδέψει μέχρι και η Κατερίνα. Κοίτα που ξέπεσα. Με δουλεύει ψηλό γαζί μέχρι και η πλατανιά Φλόρο. Χάλια είναι τα νεύρα σου, βρε Τζανέτο μου. Κόμπος έχεις γίνει κι εσύ. 10 ζωές χρειάζεσαι για να αποφορτιστείς. Αγόρα, ρε. Σε θέλω κολλασμένη. Τι
έχεις. Τι δεν έχω είναι το θέμα. Δεν σε πιάνω. Πιάσε πιο καλά. Εκεί στη μέση. Εκείνη η ένταση. Βρε εσύ, Τζανέτο μου. Νομίζω ότι το σώμα σου μου δίνει λάθος από πλανητικά μηνύματα. Άφησε τα σώματά μας να μιλήσουν, Σιλβία. Και μη ρωτάς. Φάμα! Φάμα! Θα πας και μπλέξεις η φιλανάδα. Μπλέκου, ε. Ρε, τι κορμί είναι αυτό. Πώς να τη σταθείς, ρε. Ας το, σκοτήλες, περίμενε. Τι είπε, Σιλβία? Τίποτα. Χαλάρωσε, εσύ, μην δίνεις σημασία. Λέω μια ευχή που μου την έμαθε ένας Ινδός δάσκαλος. Μην δίνεις καμία σημασία, είναι στα βουδιστικά. Τι μυρίζει, λιγάνι. Χαλάρωσε, εσύ, χαλάρωσε. Τίποτα δεν είναι. Άναψα ένα στικ, έτσι για να κάνουμε ατμόσφαιρα, να χαλαρώσεις. Ακόμα να ρωτιέμαι αν πέθανα και πήγα στον παράδεισο. Για τη σφαίρα, λες, ε. Θα πρέπει να είναι πολύ άνανδρας αυτός που με κυνηγάει για να προσπάθησε να μου τη φέρει μπαμπέσικα, πληρώνοντας άλλους. Θα δούμε πολύ σύντομα ποιος πάει να τη φέρει μπαμπέσικα σε ποιον. Μη τολμήσεις και φύγεις. Άρα, Βιλιανάδα, τι άλλο θα κάνω για να σου στο γάμο σου. Είπες κάτι, Σίλβια. Τίποτα. Βουδιστικά. Κοίτα να δεις που πέσαμε πάλι στην παγίδα της Κακατσούρη, δεν το πιστεύω. Είναι απίστευτη πραγματικά, δηλαδή και μας χαντάκωσε εκεί με τους Άραβες, πήγε και τους έδιωξε. Και πήρε μίζα, ένα κάρο λεφτά τσέπωσε, παιδί μου. Και εμφανίζεται από πάνω και ο Σωτήρας ότι θα σώσει τη Σόφο. Και εσύ ρε Αντρέα, έπρεπε να το έχεις καταλάβει ότι αυτή είναι πίσω απ' όλα. Πώς έγινε και σε έπιασε στον ύπνο? Όπως γίνεται κάθε φορά με όποιον έχει παρεδώσει με τη Φέη, που αναρωτιέται μετά πώς γίνεται και με έπιασε στον ύπνο. Το ότι πήγε και έδωσε πελάτη μας σε άλλη εταιρεία είναι ποινικό αδίκημα. Μπορούμε να της κάνουμε καταγγελία. Τι καταγγελία να της κάνουμε? Δεν θα μπορέσουμε να αποδείξουμε τίποτα. Η κοπέλα είναι χάτα, προφανώς έχει καλυφθεί από όλες τις πλευρές. Ναι, αλλά χωρίς τους Άραβες εμείς είμαστε χαμένοι, δεν το καταλαβαίνεις? Τι θα γίνει δηλαδή? Πάντα αυτή η οχιά θα βγαίνει από πάνω? Δεν μπορώ να το δεχτώ. Κοίταξε, η συμφωνία με τους Άραβες κάποια στιγμή θα τελείωνε. Έτσι είναι, οι συμφωνίες δεν κρατάνε για πάντα. Το θέμα είναι ότι το ψηλιάστηκε και βρήκε πάτημα να χωθεί. Αυτή πάντα βρίσκει πάτημα, δεν έχει ανάγκη. Πρέπει να μάθουμε πώς σκοπεύει να σώσει τη Σόφο. Τι να σου πω τώρα για σένα. Δηλαδή την εμπιστεύεσαι μετά από όλα αυτά? Ένα ψέμα θα σου πει για να πετύχει τους στόχους της. Παιδί μου, ποιοι είναι οι στόχοι της? Σκέψου λίγο. Η εξουσία και οι μετοχές της Σόφο, ναι. Τι να την κάνει τη Σόφο αν έχει καταστραφεί? Τι χρειάζεται ισχυρή, αλλιώς θα την είχε κοπανίσει ήδη. Σαν πολύ χαλαρός να είναι αυτός με τη φάκα που του στήσει η Φωτούλα. Βρε, λες να συμβαίνει τίποτα άλλο. Το θέμα ξέρεις τι είναι? Ότι για να μου πει το σχέδιό της για τη σωτηρία της Σόφο, θέλει πρώτα να την παντρευτώ. Τι να πω κι εγώ, με την ευχή μου. Τι αν την κάνω την ευχή σου, παιδί μου? Διαζύγιο χρειάζομαι. Έχουμε ακόμα το σύμφωνο συμβίωση, είμαστε ακόμα παντρεμένοι. Σαν να μην μας τα λες καλά, Αντρέα. Σιγά τα σωρόφια, ρε παιδιά, σιγά, κάντε λίγο κράτη. Δεν υπάρχει περίπτωση. Τώρα που τη βρήκα, δεν υπάρχει περίπτωση να την αφήσω ποτέ. Ρενάτα μου, είσαι καλά? Δυσκολεύομαι λίγο να αναπνεύσω. Ρενατάκι μου, ηρέμησε σε παρακαλώ, όλα θα πάνε καλά. Πάρε βαθιές ανάσες. Δεν μπορώ. Έλα. Συνέχισε να αναπνέεις εδώ μέσα. Διάβασα ό,τι μπορεί να βοηθήσει. Για άλλο, έχεις μια λύση. Ήθελα να ξέρω τι άλλο έχεις μέσα στην τσέπη σου. Συγγνώμη, αλλά δεν μπορώ να σας αποκαλύψω τα μυστικά μου. Ικανό τον έχω να έχει κρυμμένο κανένα νηφικό μέσα στην τσέπη του και να μας το βγάλει σε λίγο. Πώς νιώθεις, καλύτερα είσαι, αγάπη μου? Ναι, είμαι λίγο καλύτερα. Θα δεις. Τώρα που τελειώσαν όλα, όλα θα είναι μια χαρά. Ναι. Είδες, εγώ το ήξερα ότι θα μείνεις και θα πεις και ένα τραγούδι. Ναι, και εσύ θέλω να μείνεις στο γάμο μας με τον Αχιλλέα και να πούμε πολλά τραγούδια. Ρενάτα μου, όχι, εμένα η απόφασή μου είναι οριστική. Είσαι σίγουρη, μια και είναι μεγάλη αλλαγή. Είμαι σίγουρη. Καλύτερα να μετανιώσεις για κάτι που έκανες παρά για κάτι που δεν έκανες. Ναι, αλλά θα μείνεις στο γάμο μας. Α, τώρα που είπατε γάμος, θέτω υποψηφιότητα για κουμπάρα. Να τα μας. Εγώ ήμουν η πρώτη που έμαθα τα καλά νέα. Και όχι τα έμαθα μόνο, τα έζησα και από κοντά. Υπάρχει καλύτερος άνθρωπος για να σφραγίσει την ευτυχία σας? Τι? Ε? Αγάπη μου! Τι
Αρχόντου μου, κρατάς, φύνα εδώ. Εφέρες. Καλέ. Ένα γίνεις κουμπαρός. Όχι, Σιλβία. Καλό, ποιο είναι η Βέρες. Για φύνα εδώ. Με μου πεις. Ένας ένας ζωτής Ρενάτας. Παναέλα μου. Αχώθηκα. Να παντρευτείτε πρέπει να είναι αυτό. Σιλβία, ηρέμησε. Πώς να παντρευτώ με τη Ρενάτα αφού μου είπε νόη στην πρόταση γάμου που της έκανα. Και σιγά που σου είπε νόη. Τι είναι βρε έναν όχι μπροστά στην αιωνιότητα. Τι λες ρε Σίλβια, τι άλλο πρέπει να κάνω αφού δεν θέλει να με παντρευτεί. Έναν ωραιότατον ενεργειακό βουντού. Τι. Τυρί. Και να δεις μετά για πότε ρε να του λένε να σου πιέσαι ένα ναι. Έμαθε μου τα εμέναν τούτα τα κόλπα. Η φίλη μου η Μπεάτα. Η Μπεάτα. Ναι, η Μπεάτα. Τέλος πάντων δεν το κάνεις έτσι αλλιώς χαμένος είμαι. Βαρτάζω με τα γυαλιά. Ευτυχώς σήμερα εφόρησα για το ενεργειακό μου. Ναι, ναι. Λοιπόν, κλείσε τα μάτια σου. Όχι να τα ανοίξεις και να κλέψεις. Περίμενε. Λοιπόν. Καλό το σύμπαν. Να δώσει όλη τη θετική του ενέργεια. Και όλη την αστερόσκονη. Πάνω σε τούτον το κουτούδι. Να το γεμώσει πάθος. Έρωτα, σιουκ, αγάπη, σιουκ. Να την κάνουμε τη Ρενάτα να σκεφτεί σωστά. Σου να παντρευτεί τον Αχιλέα μας. Εντάξει, Αχιλέα, να σε παντρευτεί. Είπες σου το σύμπαν, είναι σίγουρο? Εννοείται ότι μου το είπε το σύμπαν και είναι σίγουρο. Λοιπόν, πρόσεξε, είπε μου το σύμπαν. Και επειδή εγώ έγινηκα διαμεσολαβητής για τούτον το γάμο, θα σας παντρέψω εγώ. Θα γίνω πρωτοκουμέρα, πένε. Ναι. Και κάπως έτσι έταξα την κουμπαριά στη Σίλβια. Α, καλά. Στη Σίλβια δεν είναι να τάζεις κάτι και να το παίρνεις πίσω. Αυτή είναι κανένα να πέσει στα πατώματα. Μη σου πω θα έχει πάρει ήδη φόρεμα. Ωραία. Άλλους σας βαφτίζει τρελός παπάς και άλλος θα τους παντρέψει τρελή κουμπάρα. Θα μου το θυμηθείτε, θα ζήσουμε μεγάλες στιγμές σε αυτό το γάμο. Λυπάμαι, αγάπη μου, σε προλαβάλλει. Δεν πειράζει. Την αξίζει η Σίλβια την κουμπαριά. Αγαπάει πάρα πολύ τον Αχιλέα. Σαν οικογένεια μεγαλώσαμε. Για μένα πάντως εσείς είστε η οικογένειά μου. Φλωρέτα μου μπορεί να μην στο έχω πει, αλλά σε νιώθω πολύ δικό μου άνθρωπο. Και ο Λεωνίδας είναι σαν πατέρας μου. Πολύ περισσότερο από ό,τι για μένα. Μέχρι και ξύλο κόντεψα να φάω από τα χεράκια του. Μα είσαι απίστευτος ώρες ώρες, με βγάζεις εκτός αυτού. Γι' αυτό και σε όλους τους καυγάδες υποστηρίζεις τη Ρενάτα. Και το ίδιο θα συνεχίσω να κάνω και μετά το γάμο, γι' αυτό κανόνισε την πορεία σου. Έλα, έλα τώρα, για να ηρεμήσουμε λίγο. Λεωνίδα μου. Εσύ και ο Βλάσης είστε πάντα δίπλα μου. Αφού δεν θα έχω τους γονείς μου, θέλω εσένα και τη Φλωρέτα κοντά μου. Έτσι είναι. Μας έχετε στηρίξει πιο πολύ από όλους. Αχιλέα μου, τι λες να έχουμε δύο κουμπάρες, ε? Ό,τι θέλει το κοριτσάκι μου. Φλωρέτα, θα ήταν πολύ μεγάλη μας χαρά να μας παντρέψεις. Η χαρά είναι όλη δικιά μου, κορίτσι μου. Η υποψηφιότητά μου εγκρίθηκε. Ωραία λοιπόν, στις κουμπάρες σας και στην υγειά σας. Όπα, περιμένετε. Τι. Μήπως να σηκωθούμε και να πάμε να παντρευτούμε έτσι όπως είμαστε. Βέρες έχουμε, κουμπάρες έχουμε, ένα φόρεμα θα βάλεις και φύγα. Α, έλα σε παρακαλώ, ηρέμησε. Όχι, εντάξει, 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 ηρεμώ, ηρεμώ, χαλάρωσε, χαλάρωσε. Λοιπόν, θα γίνουν όλα όπως πρέπει. Ναι. Έτσι, ναι. Για να το χαρούμε όλοι. Ναι. Έτσι. Ναι. Έτσι. Άντε, στην υγειά μας. Στην υγειά μας. Στην υγειά μας. Άντε, με το καλό. Θέλω να σου πω, με πιστεύεις τελικά? Νομίζω ότι σε κοροϊδεύω, ότι έχω τα κοιμιάσει με τη Φέη για να σε δουλέψουμε. Εντάξει, να σου πω την αλήθεια, το σκέφτηκα. Μην το σκέφτεσαι. Είμαστε σύμμαχοι, παιδί μου, τώρα δεν είμαστε σύμμαχοι. Δεν αλλάζει αυτό. Το πρόβλημα είναι ότι αυτό το γάμο με τη Φέη, μάλλον δεν θα μπορούσα να το αποφύγω. Εντάξει ρε Αντρέα, θα σε βοηθήσω. Να μην καταλάβει ότι την κοροϊδέψαμε και να μπορέσει να την παντρευτείς. Έτσι, μπράβο. Ενωμένε, να την πατήσουμε κάτω τη σκουλικαντέρα. Τι μούτρα είναι τούτα ρε ανήψη, τι έγινε? Δεν ξέρω. Έχω μπερδευτεί. Δεν μπορώ να καταλάβω τι σκέφτεται η Φέη για μένα. Κοίτα τον άνθρωπο που προσπαθεί να αντιληφθεί τι σκέφτεται η Φέη. Με ειρωνεύεσαι. Σιγά μη σου πω κι εγώ τι ετοιμάζει η Φέη για την εταιρεία. Δαμιανέ, παιδί μου, σου μιλάω σαν πατέρας. Μην είναι μακριά της. Θα σου καταβροχθήσει τον εγκέφαλο. Μην είναι μακριά της. Για σένα δουλεύουμε. Θα δεις. Για το συμφέρον σου.
Έχει δίκιο ο πατέρα σου, βρε Δαμιανέ. Μην πηγαίνει, μάνα μου, και χώνει τη μύτη σου παντού. Ναι, αλλά όποιο γυρίζει, μυρίζει. Και όποιο ανακατώνεται με τα πίτουρα, τον τρώνει κότε, σύνελθε. Οι κότε οι λυράτε. Κότα λυράτε είναι οι φαίοι. Όχι, παιδάκι μου. Η φαίοι είναι η αλεπού, νυφίτσα. Θα σε φάει ζωντανό. Ωραίο είναι αυτό που λέμε για ζώα και νυφίτσε και. Να πούμε για τη χελώνα και τον λαγό. Καλά. Πατέρα, να σου πω. Πέρασε καθόλου από εδώ η ΜΕΚΑ, γιατί την παίρνω στο κινητό της και το έχει κλειστό. Καφετζής είμαι, αγόρι μου. Δεν είμαι η κοτσομπόλα της γειτονιάς να ξέρω ποιος πέρασε και ποιος δεν πέρασε. Τι αρπάζεσαι, μωρέ, μόνο για τη ΜΕΚΑ σε ρώτησε. Αυτό είναι το χειρότερο, γιατί μόνο τη ΜΕΚΑ έχει στο μυαλό σου. Τώρα μπορείς να μου πεις πέρασε ναι ή όχι. Δεν πρόσεξα. Γιατί τι έγινε, σε έστησε στο φανταστικό σας ραντεβού? Γιατί μόνο στη φαντασία θα μπορούσε η ΜΕΚΑ να διαλέξει εσένα από το Βλάση. Αχ, κακότυχο είναι αυτό το κορίτσι. Τόσο όμορφο, με μυαλό, με περιουσία, και να τη θέλουνε δύο ρεμάλια σαν και εσάς. Να ήμουν 10 χρόνια νεότερος. 15 χρόνια. Να την πάρω να φύγουμε, αλλά άτιμη ζωή. Ωραία. Πως έχεις ένα κρέμα για κάψιμο? Καφετζής είμαι, αγόρι μου. Δεν είμαι το φαρμακείο της γειτονιάς. Ναι, το ξέρω, λέω πως παράπεσε καμία, γιατί κοίτα εδώ πέρα. Ήμουν άλλη μέρα στα μπέλια και άρπαξα. Μόνο τον ήλιο άρπαξες? Τι ήταν αυτό το ρεσποντά? Αμάν, ρε Βλάση, μια πλάκα έκανα. Τίποτα δεν αφήνεις να πέσει κάτω, ρε Βλασάκο. Σαν πολύ στην τσίτα είσαι τελευταία. Ναι, έχετε δίκιο, ρε παιδιά. Εντάξει, έχετε δίκιο. Δεν πρέπει να ρίχνω τις ευθύνες και το φταίξιμο στους άλλους. Αυτό μου είπε η Μίκα, μου το είπε έξω από τα δόντια, πως αλλού είναι το πρόβλημα. Και σου είπε δηλαδή που είναι το πρόβλημα? Ναι, ρε, πως αλλιώς θα το λύναμε. Μάλιστα. Χαίρομαι λοιπόν που το λύσατε. Τι έπαθε αυτό τώρα, Μίκα, τον τσίπησε? Πες του, μην πάθει τίποτα από την πολύ χαρά. Άντε, μωρή, να πούμε στο φεγγάρι να σε στέλναν πιο γρήγορα, θα γυρνάγες. Αν σου πω, δεν θέλεις το έχω τα νεύρα σου. Ποια νεύρα, μωρή? Και τι βρωμοκοπάς, μωρή, λες και σε έχουν ελούσει με λιβάνι, πού ήσουν? Λιβάνιζα τις 50 αποχρώσεις του Τζανέτου. Πού είναι αυτό το ρεμάλι? Μέσα είναι, κάνω αυτά τα ψυχοτέτια, ρε, πώς τα λένε. Ας το μη σε ανησυχεί, τους προσέχω εγώ. Ναι, σώθηκα. Το βρήκες στο κινητό? Μισό, ρε. Πάρτο και σβέλτα. Έλα, δεν έχουμε πολύ χρόνο. Γιατί βιάζεσαι να επιστρέψεις στο κινητό? Βιάζομαι να επιστρέψω στο θυμιατό. Και πώς θα τις βρω τις κλήσεις, το κερατό μου? Πόσο! Σιγά, μωρή! Ορίστε, άμα ξέρεις, ξεκλείδωσέ το! Δεν πάθριστος είσαι, ρε παιδάκι μου! Παίρ' το δώρο, εγώ θα το ξεκλειδώσω. Και όχι μόνο αυτό, θα σου σημειώσω και τα νούμερα της τελευταίας κλήσης. Έλα, ρε Πανάκη, σοβαρά μιλάς. Πολυεργαλείο είσαι, ρε. Τρομάρα σου κι εγώ στο γάμο σου, θα σύρω το χορό, μωρή. Αδικημένο πολυεργαλείο. Να σου πω κάτι, ρε. Εγώ χαραμίσω με εδώ μέσα. Ναι, άι, τελείων όμως. Κάτσε, ρε, να βρω το στυλ. Καλέ, πού είναι ο στυλός? Αμάν, πάω να βρω που μου πες ο στυλός. Έλα, ρε Ντούκι. Να σου πω, ρε φίλε. Θα σου στείλω σε λίγο κάτι ονοματάκια να μου πεις αν είναι μπλεγμένοι σε τίποτα βρωμοδουλειές. Ε? Έλα, ας τα λέω για τώρα και ψάχνε. Έλα, Μάκη, τέλος. Λοιπόν, πρέπει να βρούμε μια πολύ ωραία εκκλησία. Ναι. Τις μπομπονιέρες να κάνουμε. Το στολισμό οπωσδήποτε. Ναι. Την αθοδέσμη. Όχι, φτάνει, φτάνει. Είναι πάρα πολλά. Δεν μπορώ, αγχώνομαι. Θα με πιάσει πανικός. Ηρέμησε, κορίτσι μου. Εγώ γιατί είμαι εδώ? Αν δεν σε βοηθήσει κουμπάρα, τότε ποιος θα σε βοηθήσει? Μαζί θα τα κάνουμε όλα. Άντε, παγάσα, την κλείδωσες. Ο θείος Αχιλλέας θα τις λουφάρει τις προετοιμασίες του γάμου. Έτσι κι αλλιώς αυτά είναι γυναικείες δουλειές. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα πρέπει να βρούμε τον ηφικό. Αυτό θα καθορίσει όλο το ύφος του γάμου. Πώς το φαντάζεσαι? Να είναι ρομαντικό, όπως η σχέση της με τον Αχιλλέα. Ω, έζησα να τα ακούσω και αυτό που τόσο καιρό μας έκραζε. Τελικά αφού είστε φτιαγμένοι ένας για τον άλλον, ξεροκέφαλοι και δυο. Και ομορφόπαιδα, να τα λέμε αυτά, έτσι. Κυρίως αυτό. Λοιπόν, πάμε να βρούμε το πιο όμορφο νηφικό για την πιο όμορφη νύφη. Ναι! Αγαπούλα μου, δεν σε πειράζει να σε αφήσω για λίγο μόνο σου? Ακίνητοι όλοι! Εντάξει, λοιπόν. Θα σε αποχωριστώ για λίγο αν είναι να σε έχω για μια ολόκληρη ζωή. Εσύ, κύριε, θα προσέχεις τη μικρή. Μάλιστα, κυρία μου. Λοιπόν, εμείς πάμε να πάρουμε τα πράγματά μας. Προσεκτικά, Ισμινάκη, υπευθύνη σου. Οτιδήποτε τηλέφωνο. Έλα, έλα. Και σύντομα, γαμπρός, λοιπόν. Ποιος θα μου το έλεγε? Πώς νιώθεις? Γιατί δεν μιλάς? Μη μου πεις ότι κρύβεις πάλι κάτι, γιατί θα σε πνίξω. Όχι, μην ανησυχείς, τίποτα δεν κρύβω, τα ξέρετε όλα. Τότε τι έχεις? Δεν το πιστεύω ότι είπε τον ναι, ρε πατέρα. Δεν το πιστεύω.
Τα κατάφερες ρε Φιδίο, το γύρισες στο παιχνίδι. Νικήσαμε τελικά. Μικά! Απενεργοποιημένο να πάρει. Μικά! Μικά! Πού είσαι ρε Μίκα? Πού είσαι ρε Μίκα, πού είσαι? Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η εκτίμηση της αξίας του νεολογικού πάρκου. Θα περιμένω την προσφορά σας, όσο το δυνατόν πιο γρήγορα. Μην ανησυχείτε, θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Ευχαριστώ πολύ. Μικά! Μικά! Με συγχωρείτε ένα λεπτό. Μικά, άνοιξε σε παρακαλώ πολύ. Ξέρω ότι είσαι μέσα. Φύγε ρε Μίμη! Με συγχωρείτε γι' αυτό. Ελάτε να σας συνοδέψω προς τα έξω. Μικά! Άνοιξέ μου σε παρακαλώ πολύ! Μικά! Το ξέρω ότι είσαι μέσα με κάποιον! Γιατί μου το κάνεις αυτό! Ρε Μικά! Δεν τον πιστεύω. Μικά! Ρε Σιζούβα, τι ήταν αυτά τα μακάβρια που μας έλεγες πριν? Δεν αξίζει ρε φίλε να πας στη στενή για τον Τζανέτο ρε φιλαράκι. Θέλεις να έρθουμε από εκεί να μας δει πολλούς να τρομάξει? Σιγά τα αίματα ρε! Άσε και έτσι και τσεκάρω εγώ ότι έχει βάλει ο Τζανέτος να με φάνε, θα τον τρομάξω εγώ μία και καλή, μην ανησυχείς. Ρε Ζούβα, αν είχε βάλει ελεύθερο σκοπευτή να σε σκοτώσει, γιατί πέρασε από αυτόν ξύστα η σφαίρα? Μαθητευόμενο προσέλαβε. Γιατί η σφαίρα ήταν προειδοποιητική βολή, ρε Σπίρτο, γι' αυτό. Ρε, λες να έβαλε κάποιον ξόφαλτσα να τον πυροβολήσει τον ίδιο για να το παίξει θύμα? Με αυτή την τακτική. Καλά, τα έξελα όλα. Καλούπα, γιατί έχω δεύτερη κλίση. Έλα, ρε Ντούκι. Έλα ρε φιλαράκι, έμαθες ποιανού ήταν το τηλέφωνο? Του Ηλία που πετυχαίνει στο σημάδι και τελεία. Το έχω ρε, το έχω. Ας το πάνω μου. Τέλος. Έλα ρε Λιακό. Χρόνια και ζαμάνια, ε. Τι έγινε ρε φιλαράκι, γιατί αστόχησες? Έριξες με νεροπιστολό? Να μιλάς, ε. Ναι. Ξέρεις, σε τρεις μέρες λήγει η προθεσμία με τους Άραβες. Α, κατευθείαν στο ψητό βλέπω. Στο ψητό έχει συντικότητα και εσύ, ήταν ορμάς έτσι. Δεν θα αφήσουμε να μας φάνει οι δημοσιογράφοι τώρα, πρέπει να βουλώσουμε στόματα. Η αλήθεια είναι πως έχεις απόλυτο δίκιο σε αυτό. Αν μαθευτείς στην αγορά πόσο έχουν μειωθεί οι πελάτες μας, το κύρος της εταιρείας θα πέσει κατακόρυφα. Τα ξέρουμε όλοι αυτά. Άρα είναι η ώρα να μου πεις ποιο είναι το σχέδιό σου. Για να σε προλάβω, θα συζητήσουμε πρώτα τις λεπτομέρειες του γάμου, εντάξει. Αντρέα μου, το τι θα συζητήσουμε πρώτα και τη δεύτερα, νομίζω ότι θα τα αποφασίζω εγώ από εδώ και πέρα. Α. Λυπάμαι πάρα πολύ, αλλά σε αυτό το παιχνίδι δεν έχεις πια κανένα δυνατό χαρτί. Μάλιστα. Για λέγε λοιπόν. Λοιπόν, αφού πρώτα συνεννοηθούμε 2-3 πραγματάκια, μετά μην ανησυχείς, θα σε βοηθήσω να τη σώσεις την αγαπημένη σου Σόφο. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα όμως θέλω να μου βάλεις 2 υπογραφούλες, να εδώ, σε αυτό εδώ. Τι είναι αυτό εδώ? Αυτό είναι κάτι απαραίτητο για να προχωρήσουμε. Εγώ, ο Ανδρέας Φωκλέος, κύριος μέτοχος της Sofa Express, διορίζω ως πρόεδρο της εταιρείας τη Φέη Σταθάτου, παραχωρώντας τις αυξημένες αρμοδιότητες. Σε τρομάζει η επαφή. Επαφή?
Δεν γεννήθηκε ακόμα η επαφή που θα τρομάξει τη ίδια Σοφοκλέους Τζανέτο. Μπορείς να μου πεις ποιος είναι αυτός που σταμάτησε μέσα? Δεν έχεις κανένα δικαίωμα να μπλέκεσαι στις δουλειές μου. Κατάλαβες? Φύγε και θα επικοινωνήσω εγώ μαζί σου. Ο Ζούβα σήμερα θα γίνει θρύλος. Ο Μάκαρος σήμερα θα γίνει ζεμπέκικο. Εσύ θα πιείς ένα περιποιημένο γαλατάκι μαζί με το μπισκοτάκι, εντάξει? Τι του λες μωρέ του παιδιού τώρα? Να πιούμε στις χαρές του, τι του λέω? Α, να πιείτε στις χαρές μου. Εγώ φοβάμαι να πιω. Θέλω να ξέρω ότι αυτό που ζω δεν είναι παρέστηση, Λεωνίδα. Δέχτηκε η Ρενάτα να με παντρευτεί. Να βγω, ε! Πείτε μου πώς είμαι, γιατί έχω πάρα πολύ άγχος, δεν μπορώ να κοιταχτώ ούτε στον καθρέφτη. Αν είναι όνειρο, δεν θέλω να ξυπνήσω.